Καλημέρα φίλες και φίλοι, καλημέρα για σήμερα. Χθες την ομάδα μας, καινοτόμοι Έλληνες παραγωγοί και καταναλωτές στο Facebook, ασχολήθηκα με κάτι το οποίο δεν το γνώριζα. Ασχολήθηκα με τη συμπεριφορά των εργοδοτών προς τους εργαζόμενους και ειδικότερα στην εστίαση. Δεν το γνώριζα, το έμαθα χθες, ότι οι εργαζόμενοι στην εστίαση ειδικά, που δουλεύουν 10-12 ώρες με μισά ένσημα βέβαια και μεροκάματα τα γνωστά της πείνας, απογορεύεται να καθίσουν ακόμη και αν δεν έχουν καμία δουλειά να κάνουν, ακόμη και αν δεν έχουν κανέναν πελάτη στο μαγαζί. Είναι τραγικό. Αυτή η συμπεριφορά είναι απάνθρωπη. Είναι μια συμπεριφορά ενός αφέντη προς ένα δούλο. Σκεφτόμουν, είναι λειτουργικό? Εκτός από το απάνθρωπο, γιατί δεν χρειάζεται να κουβεντιάσουμε αν είναι απάνθρωπο ή όχι. Σκεφτόμουν όμως πόσο λειτουργικό είναι το να συμπεριφέρεσαι με έναν τέτοιο τρόπο, σαν να είναι σκλάβος ο εργαζόμενος. Ποια είναι τα συναισθήματα τα οποία θα έχει ο εργαζόμενος για σένα και την επιχείρηση? Πόσο θα σε φροντίσει? Ή μήπως το πίσω μέρος του μυαλού του θα είναι, πότε μπορώ να βρω μία άλλη δουλειά με καλύτερες συνθήκες και να φύγω από αυτό το μαγαζί? Τελικά, μήπως είναι προτιμότερο έναν άνθρωπο ο οποίος εργάζεται με τις συνθήκες που εργάζεται, με μισά ένσημα, όσο και αν αυτό είναι ανεπίτρεπτο, συμβαίνει στην ελληνική αγορά, δεν ξέρω στην παγκόσμια, αλλά στην ελληνική αγορά συμβαίνει. Στην παγκόσμια λίγο πιο δύσκολο. Όμως πόσο έξυπνο είναι αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος εργάζεται όταν δεν έχει να κάνει απολύτως τίποτε, όταν κάθεται, όταν δεν υπάρχουν πελάτες στο μαγαζί, να μην του επιτρέπεις να καθίσει σε ένα σκαμπό 5 λεπτά να ξεκουραστεί? Ποια θα είναι η συμπεριφορά του, πόσο θα αγαπήσει εντός εισαγωγικών τη δουλειά του και να την κάνει με πάθος για να την κάνει καλύτερα, όταν του συμπεριφέρεσαι σαν έναν σκλάβο? Μήπως τα έξυπνα αφεντικά, οι έξυπνοι ιδιοκτήτες θα ήταν καλύτερα να λένε στον εργαζόμενο, πρέπει το μαγαζί μας να λειτουργεί στην εντέλεια, πρέπει τον πελάτη να τον φροντίσουμε όσο καλύτερα μπορούμε, αλλά όταν δεν υπάρχει τίποτε να κάνεις, μπορείς να καθίσεις 5 λεπτά, μπορείς να ξεκουραστείς σε ένα σκαμπό 5 λεπτά, μόνο όταν δεν έχεις κάτι να κάνεις. Γιατί άραγε υπάρχει αυτή η συμπεριφορά? Γιατί όταν ο εργαζόμενος μετά από 6, 7, 8 ώρες δεν μπορεί να κουνήσει τη μέση του από την ορθοστασία, με πόση προθυμία θα κάνει τη δουλειά του? Και ποια είναι τα αισθήματα τα οποία τρέφει για αυτό που κάνει? Και ποια είναι η εκτίμηση για να υπερασπιστεί τα συμφέροντα της επιχείρησης και του εργοδότη του? Μια επιχείρηση σαφώς και έχει τεράστια έξοδα. Μια επιχείρηση έχει τεράστιες δυσκολίες. Σε αυτά τα έξοδα και αυτές τις δυσκολίες, τον εργαζόμενο τον θέλεις κάποιον που να σε νοιάζεται, να σε φροντίζει και να υπερασπίζει τα συμφέροντά σου?
ή θέλεις κάποιον ο οποίος μισεί κυριολεκτικά αυτό που κάνει από τη δική σου συμπεριφορά. Κάποιον ο οποίος λέει μια ώρα νωρίτερα να μπορέσω να βρω κάτι καλύτερο να φύγω. Είναι μια απάνθρωπη συμπεριφορά την οποία τη συναντάμε στην εστίαση, στα καταστήματα ένδυσης, καλλυντικών και σε πολλές άλλες επιχειρήσεις. Έμαθα, δεν το γνώριζα, ότι μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ εφάρμοζε στους ταμείες τη μέθοδο του να μην κάθονται. Κάποια στιγμή όμως έβαλε σκαμπό και κάθονται πλέον. Γιατί όταν συμπεριφέρεσαι με αυτόν τον τρόπο στον εργαζόμενο, θα φύγει, θα πάει στην Κύπρο, στη Γερμανία, στην Αγγλία και θα είσαι αναγκασμένος να ψάχνεις να βρεις εργαζόμενο από τον Μπαγκλαδιστάν. Τελικά θα συνεχίσετε να συμπεριφέρεστε, φίλοι εργοδότες, έτσι απάνθρωπα στους ανθρώπους που σας φέρνουν τα χρήματα και γεμίζουν το ταμείο σας κάθε μέρα? Γιατί στην επιχείρησή σας τα χρήματα στο σιρτάρι δεν τα βάζει ούτε εσείς ούτε το προϊόν σας. Τα βάζει αυτός ο οποίος εξυπηρετεί τον πελάτη. Ίσως πρέπει να το σκεφτείτε. Καλή σας μέρα.